Το κλίμα αυτή τη στιγμή στα κρύπτο είναι χάλια, παιδες μου. Πάρα πολλοί λόγοι. Π.χ. ο Michael Saylor πούλησε 32 bitcoin, 2,5 million. Θα μου πει κάποιο τώρα σιγά το ποσό. Ναι, μωρέ, σιγά το ποσό. Γιατί μετά ακριβώς πήγε και αγόρασε πολύ περισσότερα. Αλλά είναι το concept. Είναι όπως ο Batman έχει πατήσει το Superman κάτω με την πότα του και του λέει ώστε ματώνουν και οι θεοί. Αυτή η συνειδητοποίηση ότι μπορεί να ματώσει ακόμα και ο Θεός. Κάτι που κανείς ποτέ δεν περίμενε. Το Zcash τρώει hack από το AI, από το Claude και βουλιάζει τιμή του. Γιατί να έρθει όλος να αγοράσει bitcoin στα κρύπτο. Θα μου πει τώρα τι σχέση έχει το bitcoin με το Zcash. Και που το καταλαβαίνει ο απλός retail, ο τουρίστας που έρχεται και φεύγει σαν τα χελιδονάκια. Γι' αυτόν είναι τα κρύπτο. Α, φάγαν hack τα κρύπτο. Τι να κάνω, να μπω εκεί? Όχι. Binance, το μεγαλύτερο κρύπτο καζίνο του κόσμου, κάνει στροφή στις μετοχές και όχι απλά έχει επιτυχία, έχει τρομερό volume. Το Hyperliquid τους έκλεβε το ψωμί, οπότε γύρισαν και αυτοί, βάλαν μετοχές και αποδίδει. Όλο το παιχνίδι είναι εκεί τώρα. Πού είναι το παιχνίδι? Στο AI. Εκεί κάνουν στροφή ακόμα και οι miners και όλοι οι retail. Αυτό τους ενδιαφέρει. Τώρα κυνηγάνε κορυφές. Τώρα που η Micron έχει τρέξει 300-700%. Τώρα που η A-Lab και όλες αυτές οι AI μετοχές. Από το 2024, μόλις παίρναμε τις εντροπάρες, φώναζαμε στα παιδιά στην ομάδα στο VIP Discord. Κάντε κάποια στροφή σε AI. Γκάριζα, Tesla Nvidia. Από τότε. Τώρα αυτοί θα έρθουν και θα αγοράσουν τις κορυφές. Εσύ λοιπόν, ως σωστός επενδυτής, τι πρέπει να κάνεις? Να βρεις σωστά crypto assets που έχουν utility. Άσε τι κάνει τιμή τους τώρα. Όταν κάναμε αποτίμηση μετοχών στο πανεπιστήμιο, βρίσκαμε ποιες μετοχές κάνουν πράγματα, έχουν κέρδη, έχουν καλούς δείκτες και τις αγοράζαμε γιατί ήταν undervalued. Πώς μπορεί να μου λες το Solana αν δεν έχει τρέξει? Δες τι κάνει. Διέρε σε total transactions με daily active users. Κάνε τέτοιους δείκτες και δες τι κάνει. Επένδυσε σε undervalued assets. Είπα ένα παράδειγμα τώρα. Εννοεί το bitcoin ο βασιλιάς. Αλλά επένδυσε σε σωστά crypto assets τώρα που όλοι φεύγουν. Πριν γίνει πάλι το pivot, δεν θα κυνηγάς πάλι κορυφές.